Το σκηνικό αναμενόμενο. Τεράστιος καθρέφτης, ξύλινο πάτωμα. Φωτογραφίες στους τοίχους έδειχναν σώματα σε χαρακτηριστικές χορευτικές κινήσεις. Εκείνη, σκεπτική. Τώρα αλήθεια, θα ξεκινούσε φλαμέγκο. Δεν το πίστευε. Ο ήχος ξενόφερτος, ταξιδιάρικος, ερωτικός. Διστακτικά άρχισε να χτυπάει τα πόδια της, να κάνει κύκλους στα χέρια της, απροσάρμοστα, μέχρι τη στιγμή που η ισπανική κιθάρα μίλησε στην ψυχή της, κι ας μην ήξερε τη γλώσσα καλά. Και τότε τα χτυπήματα έγιναν μουσική. Το σώμα της μετατράπηκε σε μουσικό όργανο. Τα πόδια της φλέρταραν με το πάτωμα και αυτό, για να τα καλοπιάσει, τους έδινε ρυθμό. Ένα παιχνίδι ξεκινά ανάμεσα σε εκείνη και το τραγούδι. Μια επικοινωνία. Το φλαμέγκο απαιτεί σεβασμό, την αμέριστη προσοχή της. Και εκείνη είχε αποφασίσει να του παραδοθεί πλήρως, να μην κρατήσει τίποτα, να ξαναγεννηθεί. Γιατί το φλαμέγκο είναι μεταμόρφωση. Έρχεσαι σε επαφή με εσένα και το σώμα σου. Έρχεσαι σε αρμονία. Αποκτάς εμπιστοσύνη στον εαυτό σου και στις κινήσεις σου. Είναι ταύτιση, αναγνώριση. Γιατί το φλαμέγκο είναι ηφαίστειο, είναι ενέργεια. Μαθαίνεις να απαιτείς το χώρο σου, το χρόνο σου και ταυτόχρονα να τιμάς το χρόνο του άλλου. Δεν υπάρχουν περιθώρια για αμφιβολίες και για χαμηλή αυτοεκτίμηση. Γιατί το φλαμέγκο είναι αυτοσυγκράτηση. Δεν χτυπάς απλά τα πόδια σου στο πάτωμα. Διοχετεύεις την ενέργειά σου. Δημιουργείς ήχους. Το σώμα αγέροχο, στα όρια σχεδόν της υπεροψίας. Τα βήματα αυστηρά, προσγειωμένα, σταθερά. Κι έτσι εκείνη άρχισε να ερωτεύεται τον εαυτό της από την αρχή. Και το σώμα της απέκτησε φωνή. Και δεν την ένοιαζε ποιος και αν τη βλέπει. Αρκεί να χορεύει. Αρκεί να κάνει τα βήματά της μουσική. Αρκεί να απαιτεί να ακουστεί σταθερά και καθαρά. Και η ψυχή της να πάρει κάτι από την ενέργεια του φλαμέγκο. Να γίνει λίγο τσιγκάνα, γεμάτη θράσος.
Bravo, Ψήμος!